Έφτασε λοιπόν η ώρα. Το μαθητικό πρωτάθλημα Ηρακλείου, αυτή η μεγάλη, η σπουδαία διοργάνωση, η μαζική διοργάνωση με παιδιά από νηπιαγωγεία έως λύκεια, ξεκινάει αύριο. Μαζί με τα παιδιά σας θα έχουμε τη χαρά να γνωρίσετε κι εσείς το μαγικό κόσμο του σκακιού. Μέσα από πολλές και ιδιαίτερα ενδιαφέρουσες, ελπίζουμε, διοργανώσεις, παράλληλες εκδηλώσεις, θα δείτε πώς είναι αυτό το άθλημα, πώς μπαίνει μέσα στην καθημερινότητά μας και μπορεί να επηρεάσει τη ζωή μας. Λίγα λόγια τώρα όσον αφορά τα διαδικαστικά. Εκτός από την αίτηση την οποία κάνατε online, την εγγραφή σας, χρειάζεται και η επιβεβαίωση με φυσική παρουσία. Σας περιμένουμε λοιπόν αύριο μεταξύ 1 με 2 στο εκθεσιακό κέντρο Άρκαλου Χωρίου, όπου θα επιβεβαιώσουμε τη συμμετοχή των παιδιών και λίγο αργότερα, γύρω στις 3 παρά, θα γίνει μια μικρή τελετή έναρξης και στις 3 η ώρα τα παιδιά θα ξεκινήσουν τον πρώτο τους γύρο. Υπενθυμίζουμε ότι το Σάββατο θα παιχτούν 4 αγώνες, με 1 ώρα διαφορά περίπου ο καθένας, 3, 4, 5 και 6. Και την Κυριακή στις 10 η ώρα το πρωί, χωρίς κάποια άλλη επιβεβαίωση, απευθείας στις 10 το πρωί, θα ξεκινήσει ο 5ος γύρος, αντιστοίχως ο 6ος στις 11 και ο τελευταίος, ο 7ος γύρος, στις 12 η ώρα το μεσημέρι. Στις 2 η ώρα θα ακολουθήσει η τελετή λήξης με τις απονομές των κυπέλλων και των μεταλλίων στα παιδιά τα οποία πρωτεύσαν σε όλες τις κατηγορίες. Σημαντικότερο όλο όμως, πέρα από τη διάκριση, είναι φυσικά η συμμετοχή. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι τα παιδιά να νιώσουν τη χαρά της συμμετοχής σε μια τόσο μεγάλη διοργάνωση και να ευεργετηθούν από τις τόσο σημαντικές ιδιότητες που μας προσφέρει το σκάκι.